Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης από το ystore.gr και σας καλωσορίζω στον οδηγό χρήσης της κονσόλας PokeKiddy RGB20S. Πρώτα απ' όλα αξίζει να αναφέρουμε ότι η PokeKiddy είναι ένα emulator που τρέχει με λογισμικό Linux. Σκοπός της είναι να κάνει emulate, δηλαδή να μιμηθεί πολλές επώνυμες κονσόλες όπως Nintendo, PlayStation, PSP, Sega και άλλα πολλά. Αν είσαι λάτρης των παλιών old school παιχνιδιών και θες και εσύ μία κονσόλα σαν γι' αυτή, μη χάνεις χρόνο. Μπες στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα ystore.gr και διάλεξε το χρώμα που σου ταιριάζει. Αριστερά της κονσόλας υπάρχουν δύο κουμπιά και μια SD card. Το πάνω κουμπί είναι το power button που ενεργοποιεί την κονσόλα και το κάτω κουμπί είναι το reset που την επανεκκινεί. Λίγο πιο κάτω βρίσκεται η κάρτα SD με τα ROMs, δηλαδή τα παιχνίδια της κονσόλας. Στο κάτω μέρος βλέπουμε μία θύρα audio jack για τη σύνδεση ακουστικών και δύο θύρες USB-C. Η μία είναι για τη φόρτιση της συσκευής και η άλλη είναι για τη σύνδεση πρόσθετων περιφερειακών όπως κάποιο Wi-Fi USB. Στα δεξιά της κονσόλας υπάρχουν δύο κουμπιά αυξομοίωσης του ήχου και μία ακόμη κάρτα SD που περιέχει το λογισμικό Linux. Προσοχή, αυτή την κάρτα δεν την αφαιρούμε ποτέ και για κανένα λόγο, ειδικά όταν η κονσόλα είναι σε λειτουργία. Πίσω έχουμε τα γνώριμα σε όλους μας κουμπιά L1, L2, R1, R2 και μπροστά τα joysticks X, Y, A, B buttons, Select, Start και ένα ακόμη κουμπί, το FN, το οποίο προσδίδει ένα όμορφο design στη συσκευή, βέβαια χωρίς καμία λειτουργικότητα. Σκεφτείτε ότι απλά υπάρχει εκεί για να σχηματίζει ένα όμορφο χαμογελάκι. Έφτασε η στιγμή να δούμε τι πρέπει να προσέχουμε κατά τη χρήση αυτής της κονσόλας. Όπως είπαμε στην αρχή, η κονσόλα ανοίγει από το κουμπί στα αριστερά. Κρατώντας το πατημένο για λίγο, η κονσόλα θα ενεργοποιηθεί. Όμως για να την απενεργοποιήσετε, δεν πρέπει να ξαναπατήσετε το power button, διότι έτσι η κονσόλα μπαίνει σε sleep mode με αποτέλεσμα να μην έχει απενεργοποιηθεί, να λειτουργεί κανονικά και να καταναλώνει την μπαταρία. Για να την απενεργοποιήσετε, πρέπει να πατήσετε στο αρχικό μενού Start, έπειτα το Quit και επιλέγετε Shutdown System. Προσοχή, όσο είστε μέσα σε κάποιο παιχνίδι, δεν πρέπει να πατήσετε το πλαϊνό κουμπί για να κλείσει η κονσόλα, καθώς υπάρχει ένα μικρό ενδεχόμενο να καταστραφεί το παιχνίδι αυτό. Όπως προαναφέραμε, υπάρχει και το κουμπί Restart, που μας επιτρέπει να επανεκκινήσουμε την κονσόλα για πάνε ενδεχόμενο. Με λίγα λόγια, ο σωτήρας μας σε όλες τις δύσκολες καταστάσεις. Ενεργοποιώντας την κονσόλα, βρισκόμαστε στο αρχικό μενού επιλογής κατηγορίας. Με το κουμπί A επιλέγουμε κατηγορίες και παιχνίδια, με το κουμπί B πάμε πίσω και με το κουμπί Y ορίζουμε το παιχνίδι της επιλογής μας στα αγαπημένα. Ίσως όταν είστε σε ένα παιχνίδι να σας ζητηθεί να βάλετε κάποιο νόμισμα, όπως ήταν τα παλιά arcade παιχνίδια. Μην σας προβληματίσει αυτό. Απλά πατήστε όσες φορές θέλετε το select button για να βάλετε νομίσματα και όλα καλά. Για να βγείτε τώρα από ένα παιχνίδι, πατάτε απλά select και start δύο φορές ταυτόχρονα. Τώρα ήρθε η στιγμή να απαντήσουμε στην ερώτηση: πώς αποθηκεύουμε το σκορ μας στα παιχνίδια? Υπάρχουν δύο τρόποι αποθήκευσης παιχνιδιών, ανάλογα με τον τύπο κονσόλας που έχετε επιλέξει να παίξετε. Στα arcade παιχνίδια, για να κάνετε save, πατάτε select και μετά το R1 και για να μεταβείτε στο save που έχετε κάνει, πατάτε select και L1. Στα υπόλοιπα παιχνίδια που δεν είναι arcade, όπως το PSP, πατάτε το δεξί ή αριστερό κουμπί joystick ανάλογα με τον τύπο παιχνιδιού και επιλέγετε αποθήκευση από αυτό το μενού. Αντίστοιχα, μεταβαίνετε και στο save που είχατε κάνει. Ως γνωστόν, οι Nintendo κονσόλες είχαν δύο οθόνες. Στα παιχνίδια αυτά, για να εναλλάσσετε τις οθόνες, πατήστε το R2. Όπως θα έχετε καταλάβει, στα χέρια σας κρατάτε ένα μικρό υπερυπολογιστή. Αυτό σημαίνει πως μπορείτε να μεταβείτε σε προχωρημένες ρυθμίσεις και μενού. Στα arcade παιχνίδια, κρατώντας πατημένο το select και μετά πατώντας τα X, Y, A, B buttons, έχετε διάφορες επιλογές όπως pause game με select και A, reset game με select και B και για προχωρημένες ρυθμίσεις με select και X. Σε αυτό το σημείο θα σας προτείναμε να μην τις πειράξετε αν δεν γνωρίζετε τι κάνετε. Αντίστοιχα, στα άλλα παιχνίδια πατώντας το δεξί ή αριστερό κουμπί joystick βρίσκεστε στις πιο σύνθετες επιλογές. Τέλος, μπορεί κάποια στιγμή να ανοίξετε τη συσκευή και να αντικρίσετε αυτό στην οθόνη. Μην τρομάξετε, απλά συνδέστε τη συσκευή στη φόρτιση, καθώς αυτό σημαίνει ότι έχει χαμηλή μπαταρία. Ευχαριστούμε που μείνατε μέχρι το τέλος του βίντεο, ελπίζουμε να σας βοηθήσαμε και μην ξεχάσετε να μας κάνετε ένα like, subscribe και ό,τι απορία έχετε γράψτε την κάτω στα σχόλια. Είμαστε στη διάθεσή σας. Καλή συνέχεια με ατέλειωτο retro gaming.